Και εδώ έχουμε τον Κώστα, ετοιμάζεται να κάνει κάτι που λίγοι το πιστεύουν. Ναι, θα βάλει μέντο στην κοκακόλα και Και εδώ είναι και ένας άλλος γύφτος. Μια μεγάλη δήλωση από τον Κώστα. Βγάζει την... Ο Σάκης, για να δούμε. Αισθάνομαι ότι... Αισθάνομαι... Ρε πάρ' την πλούσα ρε. Η Μέντος βλέπει την κοκακόλα, Μέντος. Όλα είναι έτοιμα για αυτό το απίστευτο πράγμα. Για να δούμε. Ο Κώστας είναι έτοιμος. Αυτός, παιδιά, είναι ο Μπόμπος, όποιος δεν τον ξέρει. Μπαίνει μέσα. Βαμ! Απίστευτο! Μαλάκα, απόρρωση! Καταπληκτικό! Κώστας Μπόμπας! Το ανάγνωσμα! Αυτός και ο Ντίρκ. Πανηγυρίζουμε, βλέπουμε εδώ την κοκακόλα χυμένη. Replay δεν έχει. Δεν έχουμε replay, όποιος θέλει το βλέπει στο βίντεο. Γαμάτη κοκακόλα και τώρα όποιος θέλει πίνει. Γεια σας!